Γεια σας, καλώς ήρθατε. Πάμε μια βόλτα στη Θήβα. Θα επισκεφτούμε τον Άγιο Ιωάννη τον Καλοκτένη, όπου θα μας μιλήσουν οι άνθρωποι εκεί. Θα πάμε μια βόλτα στον Ευαγγελιστή Λουκά, στον ιατρό, να κάνουμε μια ξενάγηση και θα μας μιλήσει ο Πάτερ Βασιλάκος. Επίσης, ένα θέμα που θέλω να θέσω είναι πως είναι να ζει στη Θήβα. Θα επισκεφτούμε και στο τέλος και κάποιους πολίτες να τους ρωτήσουμε. Ακολουθήστε με. Κάνουμε ένα βίντεο για τον Άγιο Ιωάννη τον Καλοκτένη. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια γενικά για τη Θήβα? Ο Άγιος Ιωάννης ο Καλοκτένης είναι τοπικός Άγιος καθαρά, είναι πολύουχος της πόλης μας και ήταν Μητροπολίτης εδώ. Είχε χειροτονηθεί από τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, τον κύριο Λουκά Χρυσοβέργη, το 1156. Έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλο έργο στη Θήβα, μέχρι και το νοσοκομείο της Θήβας αυτός ίδρυσε και γυροκομείο, πτωχοκομείο, παρθεναγωγείο για την φίτηση των γυναικών και να μάθουν κάποιες τέχνες όπως κέντημα και ραπτική. Έκανε αποξήραση κάποιας λίμνης γιατί λίμνασαν τα νερά και είχαν πεθάνει πάρα πολλοί κάτοικοι από ελονοσία. Υπάρχει η τρίτοξη γέφυρα του Μητροπολίτη. Γενικώς έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλο έργο και την ανέργηση του σημερινού ναού της Μητρόπολης, την Παναγία. Έχει προστατεύσει την πόλη γενικώς, κάποτε είχε γίνει κάποια σύγκρουση αεροπλάνων και τους προστάτεψε μεταφέροντας το αεροπλάνο και έπεσε εκτός της πόλεως και έτσι σώθηκαν και η πόλη και οι κάτοικοι τους. Ακόμα και με τα νερά, είχε αλλάξει την κήτη των νερών, έπαιρνε νερά από διάφορες πηγές από τον ποταμό Ισμηνό και προσανατόλισε την κήτη με τέτοιο τρόπο ώστε να ποτίζεται η άγονη περιοχή της Θήβας και γενικώς όλη η βιωτεία. Έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλο έργο. Είναι πολύουχος της πόλης μας, γιορτάζει 29 Απριλίου, φέτος λόγω του Πάσχα εορτάζεται 15 Μαΐου. Ωραία. Το θαύμα της Παναγίας που του είπε η Παναγία να έρθει στη Θήβα. Ναι, είχε παρουσιαστεί η Παναγία και του είχε πει συγκεκριμένα «Χαίρε και εσύ προστάτη των Θηβών». Και έτσι με πολύ μεγάλη χαρά προετοιμαζόταν για να αποδεχτεί αυτό το αξίωμα. Σας ευχαριστούμε Να πάρα είστε πολύ. καλά κύριε και εμείς σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Βρισκόμαστε στον Ευαγγελιστή Λουκά στη Θήβα. Πάμε να μας μιλήσει ο Πάτερ Βασιλάκος και να δούμε τον τάφο του. Και είμαστε εδώ με τον Πάτερ Βασιλάκο. Θα μας πει δύο λόγια για τον Ευαγγελιστή Λουκά, τον ιατρό. Σωστά? Τον ιατρό, ναι. Ωραία. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ξέρετε, ο Ευαγγελιστής Λουκάς γεννήθηκε στην Αντιόχεια της Συρίας. Ιατρός, σπούδασε την ιατρική επιστήμη σε μια από τις σημαντικές σχολές της εποχής, γιατί η Αντιόχεια ήταν η Αθήνα της Ανατολής όσον αφορά το θέμα των σπουδών. Και εδώ τώρα υπάρχουν δύο εκδοχές. Η πρώτη εκδοχή ότι βρέθηκε στην ομάδα των 70 μαθητών του Κυρίου που τον συναντούμε πρώτη φορά στην πορεία προς Εμαούς με τον αναστημένο Χριστό. Και η δεύτερη εκδοχή ότι ακολούθησε ως μαθητής αλλά και ως ιατρός τον Απόστολο Παύλο. Αυτές είναι οι δύο εκδοχές. Το σίγουρο είναι αυτό που λέγεται πολλές φορές, ότι εντάχθηκε στην ομάδα των 70 μαθητών, γνώρισε τον Χριστό, στην πορεία προς Εμαούς μαζί με τον Απόστολο Κλεόπα
του σημαδεύει η παρουσία του Αναστημένου Χριστού, σφραγίζει την καρδιά τους και από εκεί και πέρα γίνεται μαθητής του Αποστόλου Παύλου, όπου τον ακολουθεί πιστά μέχρι το μαρτυρικό του θάνατο. Μετά το μαρτύριο του Αποστόλου Παύλου στη Ρώμη έρχεται στη Θήβα. Στη Θήβα θα πρέπει να ξέρετε ότι ήρθε ως πρώτος επίσκοπος ο Άγιος Ρούφος ο Εκλεκτός και αυτός μαθητής του Αποστόλου Παύλου που αναφέρεται στην προς Ρωμαίους επιστολή, και μετά ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ο οποίος με την παρουσία του σημάδεψε όλη την περιοχή. Βλέπετε, έχει επηρεάσει όλη την περιοχή και τον Ορχομενό, όπου υπάρχει μεγάλος ναός, και την Φθιώτιδα που είναι προστάτης της Φθιώτιδας, και την Θήβα φυσικά, όπου στη Θήβα βρίσκεται και ο τάφος του Αγίου, όπως τα είδατε, κατακόμβη κάτω, που βρέθηκε πριν από 15 περίπου χρόνια, βρέθηκαν στοιχεία τάφου του πρώτου αιώνος στην κατακόμβη, που σημαίνει ότι εκεί ετάφη ο Ευαγγελιστής, και πάνω ακριβώς από το σημείο αυτό έβαλαν τη σαρκοφάγο, αυτή τη λάρνακα που είδατε. Το λείψανό του έφυγε από εδώ το 357 με εντολή του αυτοκράτορος Κωνσταντίου. Το πήρε ο Άγιος Αρτέμιος και το μετέφερε στην Κωνσταντινούπολη, στον ναό των Αγίων Αποστόλων, μαζί με το Αποστόλου Ανδρέου από την Πάτρα και το Αποστόλου Τιμοθέου από την Έφεσο. Υπάρχουν και ιστορικά χρονικά μάλιστα για τη μεταφορά των ιερών λειψάνων στην Κωνσταντινούπολη, και από εκεί εκλάπη από τους Σταυροφόρους το 1204, όπου βρέθηκε στην Πάδοβα της Ιταλίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μια τελευταία ερώτηση που είναι σημερινή για την τωρινή εποχή. Πώς είναι να ζει στη Θήβα αυτή τη στιγμή? Γιατί ρωτάμε τους πολίτες και θέλουμε να μάθουμε. Κοιτάξτε παιδιά, να σας πω κάτι. Η Θήβα είναι ένας πανέμορφος τόπος. Πολλοί λένε πολλά, αλλά ξέρεις, το θέμα ποιο είναι? Όταν αγαπήσεις έναν τόπο και προσπαθείς να συμβάλλεις στην ποιότητα αυτού του τόπου, στην ποιότητα ζωής του τόπου, νομίζω ότι ο τόπος αυτός είναι παράδεισος. Όταν δεν αγαπήσεις έναν τόπο, δεν βλέπεις τίποτε καλό σε αυτόν. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι από εδώ, αλλά θέλω να σας πω ότι για μένα η Θήβα είναι παράδεισος. Έχει τα πάντα, έχει μια πολύ δυνατή παράδοση, μια απίστευτη ιστορία. Να σκεφτείτε ότι από τους 5 τόμους της μυθολογίας οι 3 είναι Θήβα, οπότε καταλαβαίνουμε τη δύναμή της, και όχι μόνο αυτό, όταν αγαπάς τον τόπο και τους ανθρώπους, τότε πραγματικά είναι όλα πάρα πολύ όμορφα. Σας ευχαριστούμε και πάλι για αυτό. Να είστε καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν, κάνουμε μια γενική ανακατεύθυνση να δούμε πώς είναι να ζει στη Θήβα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Mr. Bean. Θα μας μιλήσει ο κύριος Νίκος. Και ο κύριος Γιώργος. Κυρία, Δέσποινα. θα μας πεις κάτι? Η ζωή στη Θήβα, παιδιά, είναι πολύ ωραία. Αν εξαιρέσεις το ότι είναι μια πολύ μικρή κοινωνία που δεν έχει τόσα όσα έχει μια πιο μεγάλη όπως η Αθήνα. Κατά τα άλλα έχει ηρεμία. Έχει, άμα θες να κάνεις κάτι, αναγνωρίζεσαι πιο εύκολα. Ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον για σένα? Θα έλεγα η ηρεμία. Πολύ σημαντικό αυτό. Για πείτε μας για ένα νέο επιχειρηματία πώς είναι να ζει στη Θήβα. Για ένα νέο επιχειρηματία είναι normal τα πράγματα, αρκεί να τρέχεις στη δουλειά σου. Σωστά. Ο κόσμος ανταποκρίνεται, πώς το βλέπετε? Ο κόσμος ειλικρινά ανταποκρίνεται, μας έχει στηρίξει τόσα χρόνια, μας έχει βοηθήσει και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε το ανάλογο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά.